Το βλέπω συνέχεια. Επαγγελματίες, επιχειρηματίες, στελέχη, πνιγμένοι σε Excel αρχεία. Μόλις όμως δοκιμάζουν το ChatGPT, φυσικά με ένα σωστό prompt, τα δεδομένα τους είναι σαν να αποκτούν φωνή. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ένα πελάτη που είχε μπροστά του ανοιγμένα 4 διαφορετικά φύλλα Excel γεμάτα πωλήσεις και μου είπε «Ωραίο, αλλά δεν ξέρω καν από πού να ξεκινήσω». Και το καταλαβαίνω απόλυτα. Το έχω ζήσει κι εγώ, νομίζω το έχουμε ζήσει όλοι μας. Να χάνεις ώρες με pivot tables, με φίλτρα, με συναρτήσεις στο Excel. Μέχρι που βάλαμε το ChatGPT στη μέση και μόλις σε 2 λεπτά είχαν ξεκινήσει να έρχονται οι πρώτες απαντήσεις. Είναι η στιγμή που από μια στίβα αριθμών βλέπεις ένα πίνακα που σου λέει ακριβώς τι πουλάς, πότε και πόσο. Είναι σαν να ανάβεις το φως σε ένα σκοτεινό δωμάτιο.